Και αυτή τη στιγμή οι διασώστες ανασύρουν και τη δεύτερη σωρό ενός ανθρώπου που έχασε τη ζωή του από το πλήγμα νωρίτερα στη Χάιφα με απευθείας χτύπημα ιρανικού βαλιστικού πυράβλου, κεφαλή του πυράβλου, η οποία δεν είχε εκραγεί κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης με την πολυκατοικία αυτή, ενώ βλέπετε πως έχει δημιουργηθεί μια ανθρώπινη αλυσίδα γύρω από το σημείο που οι διασώστες μετακινούν αυτή τη στιγμή το φορείο με τη σωρό ενός